άκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δηλέομεθα υπέρ των επισκόπων και πανσυσκόμονας απόκητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δηλέομεθα υπέρ των ξεπουσιμένους και αστακής εν αυτό, και τα δεξιά του θάλασσας και αέρα, και ο Χριστό ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και θυμάμαστε υπέρ νέου ζωής, Κυρίως το πλοίο, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών του Θεού Θεού, των εννοητών επιτρόπων συγχωρητών και αφιερωτών των Αγίων τούτου και των δούλων αυτού